Στο στρατόπεδο συγκέντρωσης Ravensbrück δολοφονήθηκαν περισσότερες από 90.000 γυναίκες και η Ντοροθέα Μπίντς ήταν μία από τις κύριες υπεύθυνες για αυτή την κόλαση. Το όνομά της έγινε σύμβολο του τρόμου. Από την πρώτη στιγμή εφάρμοσε ασταμάτητη βαρβαρότητα, επέλεγε τις κρατούμενες για ιατρικά πειράματα, διέταζε βασανιστήρια και έσπροχνε ανυπεράσπιστες γυναίκες στους θαλάμους αερίων. Αυτό που ξεκίνησε ως μια απλή θέση στην κουζίνα την μετέτρεψε στη πιο φοβιστική φύλακα του στρατοπέδου, εκτελώντας θανάτους με απόλυτη ψυχρότητα, χωρίς συμπόνια ή μεταμέλεια. Η εργασία της δεν είχε όρια και προχώρησε τη βία στα άκρα. Πώς μια συνηθισμένη νεαρή γυναίκα έγινε ένας ασταμάτητος δίμιος. Τι συνέβη στο μυαλό της ώστε να φτάσει σε τέτοια όρια βίας, γιατί οι SS την επέλεξαν για να εφαρμόσει την πιο ακραία σκληρότητα. Πρώιμη ζωή και ναζιστική επιρροή, ο δρόμος προς το Ravensbrück. Η Ντοροθέα Μπίντς γεννήθηκε στις 16 Μαρτίου 1920 στο Ντίστερλακε, ένα μικρό χωριό κοντά στο Ravensbrück, στην επαρχία του Βρανδεμβούργου. Ως η δεύτερη κόρη ενός ταπεινού τεχνικού βοηθού δασοπονίας, τίποτα στα πρώτα της χρόνια δεν προμείνιε τη μορφή της σκληρότητας που θα γινόταν. Η μητέρα της διαχειριζόταν ένα φυτόριο και αγροτική γη, προσφέροντας στην οικογένεια μια σταθερή ζωή χωρίς εμφανή τραύματα ή εξαιρετικές στερήσεις. Η παιδική ηλικία της Μπίντς εκτυλίχθηκε σε μια Γερμανία κατεστραμμένη από τις συνέπειες του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Η συνθήκη των Βερσαλιών είχε επιβάλει αυστηρές οικονομικές και εδαφικές κυρώσεις στο έθνος, προκαλώντας βαθιά δυσαρέσκεια στον πληθυσμό. Η Δημοκρατία της Βαϊμάρης, που ιδρύθηκε το 1918, αγωνιζόταν να διατηρήσει την πολιτική σταθερότητα, ενώ ο υπερπληθωρισμός κατέστρεφε τις οικονομίες εκατομμυρίων πολιτών, μετατρέποντας περιουσίες σε άχρηστο χαρτί μέσα σε λίγες μέρες. Η μαζική ανεργία δημιούργησε ένα κλίμα απόγνωσης, όπου οι ακραίες λύσεις άρχισαν να αποκτούν δημοτικότητα. Μέσα από την εθνική ταπείνωση και την οικονομική κρίση αναδύθηκαν ριζοσπαστικά κινήματα, μεταξύ των οποίων και το Εθνικοσοσιαλιστικό Γερμανικό Εργατικό Κόμμα υπό την ηγεσία του Αδόλφου Χίτλερ. Ο λόγος του συνδύαζε την αγανάκτηση για τη στρατιωτική ήττα, την απόρριψη των ξένων επιβολών και την ταύτιση εσωτερικών εχθρών ως υπεύθυνων για τα δεινά της Γερμανίας. Ο αντισημιτισμός, που ιστορικά υπήρχε στην Ευρώπη, εργαλειοποιήθηκε σε πρωτοφανή κλίμακα. Στις 30 Ιανουαρίου 1933, όταν η Μπίντς ήταν μόλις 13 ετών, ο Χίτλερ ανέλαβε την εξουσία ως καγκελάριος της Γερμανίας. Αυτή η στιγμή αποτέλεσε σημείο καμπής όχι μόνο για τη χώρα, αλλά και για τη διαμόρφωση της ιδεολογίας ολόκληρης μιας γενιάς. Η εφηβεία της Μπίντς συνέπεσε ακριβώς με τη ριζική μεταμόρφωση του γερμανικού κράτους σε μια ολοκληρωτική δικτατορία που θα έλεγχε κάθε πτυχή της δημόσιας και ιδιωτικής ζωής. Η προπαγανδιστική μηχανή υπό την ηγεσία του Γιόζεφ Γκέιμπελς μετέτρεψε ριζικά τη γερμανική κοινωνία. Μέσω απόλυτου ελέγχου στα μέσα ενημέρωσης, την τέχνη, την εκπαίδευση και την ψυχαγωγία, το ναζιστικό καθεστώς έχτισε μια λατρεία προσωπικότητας γύρω από τον Χίτλερ. Η εικόνα του ήταν πανταχού παρούσα, σε δημόσια κτίρια, γραμματόσημα, νομίσματα και προπαγανδιστικές αφίσες. Στα σχολεία, η παραδοσιακή εκπαίδευση αντικαταστάθηκε από εθνικοσοσιαλιστική ιδεολογική καθοδήγηση. Οι μαθητές έπρεπε να αποστηθήσουν λόγους και ύμνους προς τιμήν του Φίρερ, στο πλαίσιο του επίσημου προγράμματος σπουδών. Οι δρόμοι και οι πλατείες μετονομάζονταν προς τιμήν των ηρώων του κόμματος, ενώ ο χαιρετισμός Χάιλ Χίτλερ έγινε καθημερινή υποχρέωση. Για κορίτσια όπως η Ντοροθέα, η εκπαίδευση στόχευε ρητά στους παραδοσιακούς έμφυλους ρόλους, αλλά πλέον με πολιτική σημασία. Το ναζιστικό ιδεώδες της γυναίκας συνδύαζε τις οικιακές αρετές με την ιδεολογική αφοσίωση. Το εκπαιδευτικό σύστημα εκπαίδευε τις νέες γυναίκες ώστε να γίνουν σύζυγοι και μητέρες που θα αναθρέψουν την επόμενη γενιά της άριας φυλής, συμβάλλοντας έτσι στο φιλετικό μεγαλείο της Γερμανίας. Η Ένωση Γερμανίδων Κορασίδων, Bund Deutscher Mädel, ήταν βασικό εργαλείο για την ιδεολογική διαπαιδαγώγηση των εφήβων. Η οργάνωση αυτή, το γυναικείο σκέλος της χιτλερικής νεολαίας, διαμόρφωνε τα κορίτσια σύμφωνα με το ναζιστικό πρότυπο, σωματικά υγιή, πιστά στο καθεστώς και έτοιμα για τον μελλοντικό ρόλο της μητρότητας.
Οι δραστηριότητες περιλάμβαναν σωματική εκπαίδευση, οικιακή διδασκαλία και ιδεολογική καθοδήγηση. Αν και δεν υπάρχουν συγκεκριμένα στοιχεία ότι η Μπίντς συμμετείχε, η πλειονότητα των κοριτσιών της ηλικίας της εντάχθηκαν σε αυτές τις δομές. Κατά την εφηβεία της Μπίντς, το ναζιστικό καθεστώς εφάρμοζε ραγδαία αντισημιτικές πολιτικές. Το πρώτο στρατόπεδο συγκέντρωσης, το Νταχάου, άνοιξε τον Μάρτιο του 1933, μόλις 2 μήνες μετά την άνοδο του Χίτλερ στην εξουσία. Αρχικά προοριζόταν για πολιτικούς αντιπάλους, αλλά σύντομα άρχισε να δέχεται και άλλες ομάδες που διώκονταν. Οι νόμοι της Νιρεμβέργης του 1935 αφαίρεσαν την υπηκοότητα από τους Εβραίους της Γερμανίας και απαγόρευσαν τους γάμους μεταξύ Εβραίων και μη Εβραίων, θεσμοθετώντας τη φυλετική διάκριση. Οι διώξεις κλιμακώνονταν σταδιακά. Μεταξύ 1933 και 1939, περίπου 304.000 Εβραίοι έφυγαν από τη Γερμανία για να γλιτώσουν από την αυξανόμενη εχθρότητα. Όσοι έμειναν, στερήθηκαν συστηματικά τα δικαιώματά τους, αποκλείστηκαν από επαγγέλματα, οι περιουσίες τους κατασχέθηκαν, περιορίστηκαν στις μετακινήσεις τους και απομονώθηκαν σε κάθε κοινωνική σφαίρα. Η νύχτα των Κρυστάλλων, Kristallnacht, τον Νοέμβριο του 1938, αποτέλεσε επόμενο στάδιο στη βία κατά των Εβραίων. Κατά τη διάρκεια αυτού του οργανωμένου πογκρόμ, συναγωγές πυρπολήθηκαν, εβραϊκά καταστήματα καταστράφηκαν και χιλιάδες άνθρωποι συνελήφθησαν και στάλθηκαν σε στρατόπεδα. Όταν συνέβησαν αυτά τα γεγονότα, η Μπίντς ήταν 18 ετών, ηλικία κατά την οποία οι αξίες και η κοσμοθεωρία της είχαν σχεδόν πλήρως διαμορφωθεί υπό την επίδραση του ναζιστικού καθεστώτος. Το ξέσπασμα του Β' Παγκοσμίου Πολέμου τον Σεπτέμβριο του 1939 επιτάχυνε τον ριζοσπαστισμό του καθεστώτος. Η εδαφική επέκταση της Γερμανίας επέτρεψε την εφαρμογή πολιτικών δίωξης σε πανευρωπαϊκή κλίμακα. Το σύστημα στρατοπέδων συγκέντρωσης επεκτάθηκε για να φιλοξενήσει κρατούμενους από ολόκληρη την κατεχόμενη Ευρώπη, ενώ η τελική λύση διαμορφωνόταν σταδιακά ως σχέδιο συστηματικής εξόντωσης. Σε μια ατμόσφαιρα ακραίου εθνικισμού, φιλετικής ανωτερότητας και κανονικοποίησης της πολιτικής βίας, η νεαρή Ντοροθέα Μπίντς έκανε το βήμα που θα καθόριζε τη μοίρα της. Τον Αύγουστο του 1939, στα 19 της χρόνια, και ενώ η Ευρώπη στεκόταν στο χείλος του πολέμου, υπέβαλε αίτηση για εργασία στο νεοσύστατο στρατόπεδο συγκέντρωσης του Ravensbrück. Ravensbrück, ο δρόμος προς μια εκτελέστρια που πρόσφερε τη βία της με τη θέλησή της. Το καλοκαίρι του 1939, καθώς η Γερμανία προετοιμαζόταν για πόλεμο, η Ντοροθέα Μπίντς πήρε μια απόφαση που άλλαξε για πάντα την πορεία της ζωής της. Στη μαρτυρία της κατά τη διάρκεια της μεταπολεμικής δίκης, δήλωσε ότι ήθελε να αποφύγει την εργασία σε εργοστάσια όπλων, μια εργασία που γινόταν κοινός τόπος για τις γυναίκες λόγω της επιστράτευσης των ανδρών. Για αυτό το λόγο, υπέβαλε αίτηση για μια θέση στην κουζίνα του στρατοπέδου Ravensbrück, το οποίο είχε ανοίξει μόλις λίγους μήνες νωρίτερα. Καθώς όμως η θέση στην κουζίνα ήταν ήδη κατηλημένη, η Μπίντς προσλήφθηκε ως δεσμοφύλακας. Το Ravensbrück ήταν μοναδικό στο σύστημα στρατοπέδων συγκέντρωσης των Ναζί. Ήταν το μόνο κεντρικό στρατόπεδο σχεδιασμένο αποκλειστικά για γυναίκες. Βρισκόταν περίπου 90 χιλιόμετρα βόρεια του Βερολίνου, στις όχθες της γραφικής λίμνης Σβερτζέ, ένα φυσικό περιβάλλον που ερχόταν σε τραγική αντίθεση με τα δεινά που θα ακολουθούσαν εκεί. Το στρατόπεδο διοικούνταν από τη μονάδα SS Totenkopfverbande και εποπτευόταν από άνδρες αξιωματικούς και περίπου 150 γυναίκες επιτηρήτριες. Οι γυναίκες αυτές, γνωστές ως Aufseherinnen, προσλαμβάνονταν από τον άμαχο πληθυσμό, δελεασμένες από τις σχετικά καλές συνθήκες εργασίας και τον υψηλότερο μισθό συγκριτικά με άλλους τομείς. Σε αντίθεση με τα αρσενικά μέλη των SS, δεν ήταν επίσημα μέλη της οργάνωσης, αλλά βρίσκονταν υπό άμεση διοίκηση της. Κατά τους πρώτους μήνες της παραμονής της στο στρατόπεδο, η Μπίντς εκτελούσε σχετικά απλές εργασίες. Από τον Οκτώβριο έως τον Νοέμβριο του 1939 επέβλεπε 10 κρατούμενες που εργάζονταν σε πριονιστήριο.
Μέχρι τον Μάιο του 1940 είχε αναλάβει την επίβλεψη κρατουμένων που μετέφεραν κάρβουνα, ξεφόρτωναν τούβλα, καθάριζαν ερείπια, σφουγγάριζαν πατώματα, εκτελούσαν διοικητικές εργασίες σε εργοτάξια, ασχολούνταν με την κυπουρική και τη διανομή του εργατικού δυναμικού. Από αυτές τις πρώτες ευθύνες δεν μπορούσε να προβλεφθεί η σκληρότητα που θα επέδεικνυε αργότερα. Η δομή του στρατοπέδου Ravensbrück αντικατόπτριζε την οργανωμένη φύση του ναζιστικού συστήματος στρατοπέδων συγκέντρωσης. Οι κρατούμενες διέμεναν σε υπερπλήρεις ανθυγιεινές παράγκες. Η διατροφή ήταν εσκεμμένα ανεπαρκής, κυρίως μαύρο ψωμί, αραιή σούπα με νερό, περιστασιακά ριζώδη λαχανικά και κάποιες φορές υποκατάστατο καφέ χωρίς διατροφική αξία. Το ωράριο εργασίας εκτεινόταν από την Ανατολή έως τη δύση του ηλίου, ανεξαρτήτως καιρικών συνθηκών. Μεταξύ των κρατουμένων εφαρμόστηκε ένα ιεραρχικό σύστημα, στο οποίο ορισμένοι διορίζονταν ως κάπος, επιφορτισμένοι με την επίβλεψη της εργασίας των συγκρατουμένων τους με αντάλλαγμα μικρά προνόμια. Αυτός ο μηχανισμός δημιούργησε εσωτερικές διαιρέσεις και μείωσε στο ελάχιστο τη δυνατότητα οργανωμένης αντίστασης. Οι κρατούμενοι ταξινομούνταν με βάση έγχρωμα τρίγωνα ραμμένα στα ρούχα τους. Κόκκινο για πολιτικούς κρατούμενους, πράσινο για ποινικούς εγκληματίες, μαύρο για οι αντικοινωνικά άτομα, ροζ για ομοφυλόφιλους, μόβ για τους μάρτυρες του Ιεχωβά και κίτρινο για τις Εβραίες γυναίκες. Σημείο καμπής στην καριέρα της Μπίντς ήταν ο Αύγουστος ή Σεπτέμβριος του 1940. Εκείνη την περίοδο προήχθη σε βοηθό υπεύθυνης του μπλοκ απομόνωσης, γνωστού ως μπουνκέρ. Η εγκατάσταση αυτή λειτουργούσε ως πειθαρχικό κέντρο για την τιμωρία κρατουμένων που παραβίαζαν τους κανόνες του στρατοπέδου. Στη νέα αυτή θέση, η Μπίντς εργάστηκε υπό την άμεση διοίκηση της Μαρίας Μάντλ, μιας από τις πιο σκληρές φιγούρες του ναζιστικού συστήματος στρατοπέδων. Η Μάντλ, αυστριακής καταγωγής, είχε ενταχθεί στην υπηρεσία στρατοπέδων το 1938 και σύντομα έγινε διαβόητη για την ακραία αγριότητά της. Υπό την επίβλεψή της, η Μπίντς έμαθε όχι μόνο να επιβάλλει πειθαρχία, αλλά και να το κάνει με αυξανόμενη βαναυσότητα. Η βία δεν ήταν πλέον εργαλείο, αλλά σκοπός από μόνη της, μέσω εξουσίας βασισμένο στον απόλυτο φόβο. Τον Απρίλιο του 1941, η Μπίντς εντάχθηκε επίσημα στο ναζιστικό κόμμα, δηλώνοντας ξεκάθαρα την ιδεολογική της αφοσίωση. Η πράξη αυτή δεν ήταν απλώς συμβολική, υποδήλωνε πλήρη ταύτιση με τις αρχές του εθνικοσοσιαλισμού και ενεργή διάθεση συμμετοχής στην εφαρμογή των πιο ακραίων πολιτικών του. Αργότερα, τον Απρίλιο του 1942, όταν η Μάντλ προήχθη σε ανώτατη επόπτρια, Oberaufseherin, η Μπίντς ορίστηκε υπεύθυνη του μπουνκέρ. Στο νέο της ρόλο, οι ευθύνες της Μπίντς αυξήθηκαν σημαντικά. Εκτός από τη διαχείριση της τιμωρίας παραβατών, άρχισε να συμμετέχει και στην επιλογή γυναικών για ιατρικά πειράματα. Αυτά τα πειράματα διενεργούνταν χωρίς συγκατάθεση, συχνά χωρίς αναισθησία και περιλάμβαναν δοκιμές με σουλφοναμίδες, μεταμοσχεύσεις οστών, στήρωση και άλλες επεμβάσεις που προκαλούσαν μόνιμη βλάβη ή θάνατο. Η ψυχρότητα με την οποία επέλεγε τα θύματα αποκάλυπτε τον βαθμό της απανθρωποποίησής της. Η μεταμόρφωση της Μπίντς κορυφώθηκε τον Ιούλιο του 1943. Τότε προήχθη ανεπίσημα σε αναπληρώτρια ανώτατη επόπτρια και τον Φεβρουάριο του 1944 η θέση της επισημοποιήθηκε. Από τη θέση αυτή ήταν υπεύθυνη για την εκπαίδευση και κατανομή καθηκόντων σε περισσότερες από 100 γυναίκες επιτηρήτριες. Ο ρόλος της ξεπέρασε τη σωματική βία. Έγινε δασκάλα που μετέδιδε σε άλλες τις τεχνικές ελέγχου και αγριότητας που είχε η ίδια αναπτύξει. Υπό την καθοδήγησή της, το Ravensbrück μετατράπηκε σε κεντρικό εκπαιδευτικό κέντρο, όπου εκπαιδεύτηκαν περίπου 3.500 γυναίκες επιτηρήτριες. Πολλές από αυτές στη συνέχεια εργάστηκαν τόσο στο Ravensbrück όσο και σε άλλα ναζιστικά στρατόπεδα. Η εγκατάσταση λειτουργήσε ως ακαδημία τρόμου, όπου οι νέες επιτηρήτριες μάθαιναν τεχνικές επιτήρησης, τιμωρίας και ψυχολογικού ελέγχου των κρατουμένων. Ανάμεσα στις μαθήτριές της βρίσκονταν μερικές από τις πιο σκληρές μορφές του ναζιστικού συστήματος στρατοπέδων,
όπως η Ήρμα Γκρέζε, διαβόητη για τις θηριωδίες της στο Auschwitz. Σε ηλικία μόλις 20 ετών, η Γκρέζε έγινε επικεφαλής επιτηρήτρια του γυναικείου στρατοπέδου στο Μπίρκεναου και απέκτησε το παρατσούκλι «Άγγελος του θανάτου» λόγω του σαδισμού της. Η επιρροή της Μπίντς στην εκπαίδευση τέτοιων επιτηρητριών όπως η Γκρέζε αύξησε εκθετικά την εμβέλεια της ίδιας της αγριότητάς της. Η Μπίντς εισήγαγε συστηματικές τεχνικές πλύσης εγκεφάλου για να μετατρέψει συνηθισμένες γυναίκες σε αποτελεσματικές εκτελέστριες. Οι νέες προσλήψεις ξεκινούσαν με απλές εργασίες όπως η επιτήρηση και σταδιακά εμπλέκονταν σε ολοένα και πιο βίαιες πράξεις. Μάθαιναν πώς να αποανθρωποποιούν τους κρατούμενους, να εφαρμόζουν βία χωρίς ηθικούς ενδιασμούς και να χρησιμοποιούν τον φόβο ως κύριο μέσο ελέγχου. Η εκπαίδευση συνδύαζε θεωρητικές διαλέξεις για τη φυλετική ιδεολογία των Ναζί με πρακτική εφαρμογή τεχνικών υποταγής. Κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης, οι επιτηρήτριες έπρεπε να αποδείξουν ότι μπορούσαν να επιβάλλουν πειθαρχία μέσω σωματικής τιμωρίας και να συμμετέχουν απευθείας σε ανακρίσεις και βασανιστήρια. Όσες δίσταζαν ή έδειχναν συμπόνια γίνονταν αντικείμενα χλευασμού, ενώ οι σκληρές ανταμείβονταν με επένους και προαγωγές. Κατά αυτόν τον τρόπο, το Ravensbrück έγινε, σύμφωνα με πολλούς επιζώντες, σχολείο βίας, ένα κέντρο όπου συνηθισμένες γυναίκες μετατρέπονταν σε εργαλεία κρατικής τρομοκρατίας. Μέσω αυτού του μηχανισμού αναπαραγωγής του φόβου, η επιρροή της Μπίντς ξεπέρασε τις προσωπικές της πράξεις. Μέσω των μαθητριών της, η επιρροή της επεκτάθηκε σε όλο το ναζιστικό σύστημα στρατοπέδων, εδραιώνοντας μια κουλτούρα αγριότητας που επηρέασε δεκάδες χιλιάδες κρατουμένους. Η κυριαρχία του φόβου, η αδιάκοπη αγριότητα της Ντοροθέα Μπίντς στο Ravensbrück. Έχοντας εδραιώσει τη θέση της ως αναπληρώτρια ανώτατη επιτηρήτρια, η Ντοροθέα Μπίντς μετέτρεψε το Ravensbrück σε σκηνή συστηματικού και ψυχρού τρόμου. Η παρουσία της στο στρατόπεδο αρκούσε για να επικρατήσει αμέσως σιωπή και να αλλάξει η ατμόσφαιρα. Οι κρατούμενοι παρέλυαν από τον φόβο, γνωρίζοντας ότι ακόμα και η παραμικρή κίνηση ή ήχος μπορούσε να οδηγήσει σε σκληρή τιμωρία ή και θάνατο. Μία από τις πρώτες της κινήσεις ήταν να ενισχύσει την αυστηρότητα των καθημερινών προσκλητηρίων, γνωστών ως appel. Οι έλεγχοι αυτοί πραγματοποιούνταν 2 ή 3 φορές την ημέρα, ανεξαρτήτως καιρού, και οι κρατούμενοι έπρεπε να στέκονται ακίνητοι επί ώρες στην κεντρική πλατεία του στρατοπέδου, την Appellplatz. Δεν τους δινόταν πρωινό, μόνο λίγες γουλιές νερό πριν την προσκλητήρια και απαγορευόταν να κάθονται, να μιλούν ή ακόμα και να κοιτάζονται μεταξύ τους. Η απάνθρωπη αποτελεσματικότητα αυτών των προσκλητηρίων έγκυτο στην ικανότητά τους να καταρακώνουν τους κρατούμενους σωματικά και ψυχολογικά. Κατά τους χειμερινούς μήνες, οι εξασθενημένες γυναίκες, σε κατάσταση υποσιτισμού, οι κρατούμενοι εξαναγκάζονταν συχνά να στέκονται όρθιοι σε θερμοκρασίες κάτω από το 0, χωρίς κατάλληλα ζεστά ρούχα. Το καλοκαίρι, η αποπνικτική ζέστη και η αφυδάτωση προκαλούσαν συχνά λιποθυμίες. Ακόμα και το παραμικρό σημάδι αδυναμίας οδηγούσε σχεδόν πάντα σε επιπλέον τιμωρίες, δημιουργώντας έναν φαύλο κύκλο πόνου. Μετά τα βάναυσα προσκλητήρια, οι κρατούμενοι στέλνονταν για καταναγκαστικά έργα σε διάφορες εγκαταστάσεις εντός ή εκτός στρατοπέδου. Πολλοί εργάζονταν στα εργοστάσια της Siemens, κατασκευάζοντας ηλεκτρικά εξαρτήματα για τη γερμανική πολεμική μηχανή. Άλλοι απασχολούνταν σε κατασκευές, γεωργία ή υφαντουργία. Το μεσημέρι τους δινόταν μια ελάχιστη μερίδα ψωμιού, εντελώς ανεπαρκής για να αντισταθμίσει τη σωματική εξάντληση. Οι υγειονομικές συνθήκες στο Ravensbrück διατηρούνταν σκόπιμα σε άθλια κατάσταση. Οι στρατώνες δεν διέθεταν κατάλληλες υγειονομικές εγκαταστάσεις και οι κοινές τουαλέτες ήταν πολύ λίγες για τον αριθμό των κρατουμένων. Το νερό για πλύσιμο ήταν εξαιρετικά περιορισμένο και υπήρχαν ελάχιστες ευκαιρίες για πλύσιμο ρούχων. Αυτές οι συνθήκες, σε συνδυασμό με τη χρόνια κακή διατροφή, οδήγησαν σε θανατηφόρες επιδημίες όπως τύφος, φυματίωση και δυσεντερία που σκότωναν συνεχώς κρατούμενους. Η Μπίντς περιπολούσε καθημερινά το Ravensbrück σχεδόν τελετουργικά. Φορούσε μαύρη στολή, κρατούσε μαστίγιο και συνοδευόταν από ένα γερμανικό πειμενικό εκπαιδευμένο να επιτίθεται κατόπιν εντολής.
Η βασική της τακτική ήταν να προκαλεί τρόμο μέσω της απρόβλεπτης συμπεριφοράς. Δεν χρειαζόταν κάποια ιδιαίτερη αφορμή για να επιβάλλει τιμωρία. Ένα μικρό παράπτωμα ή ακόμη και μια εντελώς τυχαία επιλογή αρκούσε για να γίνει κάποιος στόχος του θυμού της. Η επιζήσασα από την Τσεχία Dagmar Hova περιγράφει ένα από τα πιο τρομακτικά επεισόδια αγριότητας της Binz. Κατά τη διάρκεια επιθεώρησης εργασίας, έκρινε ότι μία κρατούμενη δεν εργαζόταν αρκετά σκληρά. Πλησίασε σιωπηλά, τη χαστούκισε και την έριξε κάτω. Κατόπιν πήρε ένα τσεκούρι και τη συνέθλιψε το πρόσωπο με σφοδρότητα. Ικανοποιημένη, σκούπισε τις ματωμένες μπότες της στη φούστα του θύματος και απομακρύνθηκε με το ποδήλατό της σαν να μην συνέβη τίποτα. Μια άλλη επιζήσασα, η Όλγα Γκάλβα, περιγράφει πως η Binz χρησιμοποιούσε τον σκύλο της ως μέσο εκτέλεσης. Όταν είδε μια κρατούμενη να καταραίει από εξάντληση, την χτύπησε εσκεμμένα με το ποδήλατό της. Στη συνέχεια διέταξε τον γερμανικό πειμενικό να επιτεθεί. Ο σκύλος, εκπαιδευμένος για φόνο, κατασπάραξε τη γυναίκα, ενώ η Binz παρακολουθούσε ανέκφραστα. Αυτές οι επιθέσεις δεν ήταν εξαιρέσεις, αλλά μέρος ενός συστηματικού μοτίβου εκφοβισμού και τιμωρίας. Το κέντρο της εξουσίας της μέσω τρόμου ήταν ένα μέρος γνωστό ως το μπούνκερ. Εκεί επιβάλλονταν παραδειγματικές τιμωρίες σε κρατούμενες ύποπτες για παραβίαση πειθαρχίας. Το κτίριο αυτό, απομονωμένο από το υπόλοιπο στρατόπεδο, χρησιμοποιούνταν για κράτηση και βασανιστήρια. Οι γυναίκες που αποστέλλονταν εκεί γδίνονταν και κλείνονταν σε απομόνωση χωρίς φαγητό ή κουβέρτες. Οι κρατούμενοι δέχονταν τακτικά ρήψεις κρύου νερού υπό υψηλή πίεση και εξαναγκάζονταν να αντέχουν θερμοκρασίες κάτω από το 0. Το μαστίγωμα αποτελούσε τον πυρήνα του συστήματος τιμωρίας στο μπάνκερ. Οι κρατούμενοι δέχονταν 25, 50, ακόμη και 75 χτυπήματα διαδοχικά. Για τον σκοπό αυτό υπήρχε ειδική εξέδρα βασανιστήριων. Τα πόδια του κρατούμενου δένονταν με ξύλινες λαβές και το κεφάλι του καλυπτόταν με κουβέρτα για να πνίξει τις κραυγές. Η τιμωρία αυτή είχε στόχο όχι μόνο τον σωματικό πόνο, αλλά και τη μέγιστη ταπείνωση. Η Μάρθα Βέλτ, μια Γερμανίδα αγρότισσα που συνελήφθη επειδή είχε σχέση με έναν Πολωνό εργάτη, παραβίαση των φυλετικών νόμων των Ναζί, περιγράφει την εμπειρία της στο μπάνκερ ως εξής. «Η Ντοροθέα Binz μου διάβασε το ένταλμα σύλληψης και την τιμωρία μου. 2 σειρές από 25 μαστιγώματα. Κατόπιν, ο διοικητής Σούρεν με ανέβασε στην εξέδρα βασανιστήριων. Τα πόδια μου στερεώθηκαν με ξύλινες λαβές. Το φόρεμά μου σηκώθηκε πάνω από το κεφάλι μου. Δεν φορούσα εσώρουχα. Με διέταξαν να τα βγάλω πριν βγω από τον κοιτώνα. Το κεφάλι μου τυλίχθηκε με μια κουβέρτα. Προσπάθησα να πάρω βαθιά ανάσα όσο με έδαιναν για να αφήσω λίγο περιθώριο, αλλά το πρόσεξαν και έσφιξαν περισσότερο. Με διέταξαν να μετράω φωναχτά τα χτυπήματα, αλλά έφτασα μόνο μέχρι το 11. Όταν τελείωσε, με τα βία στεκόμουν όρθια. Το 1944, όταν κατασκευάστηκε θάλαμος αερίων στο Ravensbrück, η Binz άρχισε να συμμετέχει ενεργά στη διαδικασία επιλογής κρατουμένων. Όσοι δεν μπορούσαν πλέον να εργαστούν λόγω εξάντλησης ή ασθένειας, θεωρούνταν κατάλληλοι για ειδική μεταχείριση, ένας εφημισμός για εκτέλεση. Η διαδικασία επιλογής γινόταν με ψυχρή γραφειοκρατική ακρίβεια, δίνοντας προτεραιότητα στην αποδοτικότητα του στρατοπέδου έναντι της ανθρωπιάς. Ο θάλαμος αερίων τοποθετήθηκε σε ένα μικρό κτίσμα κοντά στο κρεματόριο και τέθηκε σε λειτουργία τον Ιανουάριο του 1945. Πριν από αυτό, οι επιλεγμένοι κρατούμενοι αποστέλλονταν σε στρατόπεδα όπως το Auschwitz ή το Bernburg, όπου εκτελούνταν. Όταν έγινε δυνατή η εκτέλεση επιτόπου, η Binz άρχισε να συμμετέχει άμεσα στην επιλογή των θυμάτων των ειδικών ενεργειών. Σύμφωνα με πολλές μαρτυρίες, η Binz δεν περιοριζόταν στη σωματική βία, αλλά ασκούσε και σεξουαλική κακοποίηση σε ορισμένες κρατούμενες. Η σεξουαλικοποίηση της βίας ήταν μέρος της στρατηγικής της τρόμου και ελέγχου. Παράλληλα, είχε ερωτική σχέση με τον αξιωματικό των SS Edmund Breuning, υπαρχηγός του διοικητή Fritz Schuren, με τον οποίο συγκατοικούσε εκτός στρατοπέδου έως τον Δεκέμβριο του 1944. Αργότερα, ο Breuning μετατέθηκε στο Buchenwald. Μαρτυρίες αναφέρουν ότι η Binz και ο Breuning μοιράζονταν μια διεστραμμένη έλξη προς τη βία.
Τους έβλεπαν συχνά να παρακολουθούν βασανιστήρια και εκτελέσεις γελώντας ή ανταλλάσσοντας εκδηλώσεις στοργής. Αυτή η διαστρεβλωμένη σχέση, που βασιζόταν στον κοινό τους ψυχαγωγικό πόνο των άλλων, συμβολίζει την πλήρη απώλεια της ανθρώπινης ιδιότητας από ορισμένους θύτες του ναζιστικού καθεστώτος. Η Μπίντς έπαιξε επίσης καθοριστικό ρόλο στην εκπαίδευση των μελλοντικών δεσμοφυλάκων γυναικών, μεταδίδοντας τις μεθόδους τρόμου της. Μέσω πρακτικών επιδείξεων δίδαξε στις νέες δεσμοφύλακες πώς να διατηρούν τον έλεγχο μέσω συστηματικής βίας. Οι μαθήτριές της μάθαιναν να εντοπίζουν ενδείξεις αδυναμίας στους κρατούμενους και να ανταποκρίνονται με υπερβολική βιαιότητα, διατηρώντας μια ατμόσφαιρα απόλυτου φόβου. Κατά την περίοδο επίβλεψης της Ντοροθέα Μπίντς στο Ράβενσμπρουκ, περίπου 132.000 γυναίκες πέρασαν από αυτό το στρατόπεδο συγκέντρωσης. Ανάμεσά τους ήταν Πολωνές, Σοβιετικές, Γερμανίδες, Εβραίες, Τσιγκάνες και κρατούμενες σχεδόν από κάθε χώρα που είχε καταληφθεί από τη Γερμανία. Πάνω από 92.000 από αυτές πέθαναν λόγω απάνθρωπων συνθήκων, άμεσων εκτελέσεων ή επιλογής για τους θαλάμους αερίων. Το μυαλό ενός τέρατος, ψυχολογικό προφίλ της Ντοροθέα Μπίντς. Η μεταμόρφωση της Ντοροθέα Μπίντς από μια συνηθισμένη νεαρή γυναίκα σε αδίστακτη εκτελέστρια εγείρει βαθιά ερωτήματα για την ανθρώπινη φύση. Ποιοι ψυχολογικοί παράγοντες επέτρεψαν αυτή τη μεταβολή? Ήταν μόνο αποτέλεσμα της ναζιστικής προπαγάνδας ή υπήρχαν ήδη σαδιστικές τάσεις στον χαρακτήρα της? Η ανάλυση της συμπεριφοράς της στο Ράβενσμπρουκ μας επιτρέπει να κατανοήσουμε εν μέρη τους ψυχολογικούς μηχανισμούς που οδήγησαν στην ακραία αγριότητα. Η ιδεολογική χειραγώγηση που δέχτηκε στην εφηβεία της διαμόρφωσε τη γνωσιακή βάση των μεταγενέστερων πράξεών της. Το ναζιστικό εκπαιδευτικό σύστημα ενστάλαζε την ανωτερότητα της αρείας φυλής και την ανεφόρον υπακοή ως ύψιστες αρετές. Η προπαγάνδα παρουσίαζε τους Εβραίους και άλλες καταπιεσμένες ομάδες ως υπαρξιακή απειλή για τη Γερμανία και νομιμοποιούσε την εξόντωσή τους ως πατριωτική πράξη. Σε ένα τέτοιο κλίμα, η βία σταδιακά κανονικοποιήθηκε ως νόμιμο πολιτικό μέσο. Με την ένταξή της στο σύστημα των στρατοπέδων συγκέντρωσης, η Μπίντς βίωσε μια διαδικασία συναισθηματικής απευαισθητοποίησης. Οι πρώτες πράξεις αγριότητας πιθανόν να τις προκάλεσαν εσωτερική σύγκρουση, αλλά με την επανάληψη έγιναν ψυχολογικά πιο εύκολες. Η θετική ενίσχυση μέσω προαγωγών και αναγνώρισης από τους ανωτέρους της δημιούργησε έναν κύκλο όπου η βία συσχετιζόταν με ανταμοιβές, ενθαρρύνοντάς την να εντείνει τη σκληρότητά της για εξουσία και κύρος. Καθοριστικό στοιχείο της ψυχολογικής της εξέλιξης ήταν η συστηματική απανθρωποποίηση των θυμάτων. Το ναζιστικό καθεστώς ταξινομούσε τους κρατούμενους ως κατώτερα όντα, χωρίς εσωτερική αξία, ως αντικείμενα. Αυτή η αντίληψη επέτρεπε στους δράστες, όπως οι Μπίντς, να αποστασιοποιούνται συναισθηματικά από τα βάσανα που προκαλούσαν και να θεωρούν τις πράξεις τους όχι ως βιαιότητες απέναντι σε ανθρώπους, αλλά ως μέρος της διαχείρισης του συστήματος. Η απόλυτη εξουσία πάνω σε άλλους επιτάχυνε την ηθική της κατάρρευση, όπως δείχνουν ψυχολογικά πειράματα όπως αυτό της φυλακής του Στάνφορντ. Άτομα με απεριόριστη εξουσία τείνουν σταδιακά να την καταχρώνται. Στο Ράβενσμπρουκ, η συμπεριφορά της Μπίντς δεν περιοριζόταν από κανέναν εξωτερικό παράγοντα. Αντιθέτως, η βαρβαρότητα ενθαρρυνόταν ενεργά από την ιεραρχία του στρατοπέδου. Η σχέση της με τον Έντμουντ Μπρόινινγκ αποκαλύπτει μια άλλη ανησυχητική πτυχή, την κοινωνική ενίσχυση της παρεκκλίνουσας συμπεριφοράς. Δεν μοιράζονταν απλώς προσωπική οικειότητα, αλλά και κοινή έλξη προς τον πόνο των άλλων. Αυτή η δυναμική νομιμοποίησε περαιτέρω τη σαδιστική συμπεριφορά, δημιουργώντας ένα μικρό κόσμο όπου η σκληρότητα λειτουργούσε ως μέσο συναισθηματικής σύνδεσης. Στο περιβάλλον του στρατοπέδου, όπου οι δεσμοφύλακες συναγωνίζονταν ποιος είναι πιο βάναυσος, τα ηθικά όρια γίνονταν συνεχώς ασαφή. Η Μπίντς όχι μόνο επαναλάμβανε βίαιες πράξεις, αλλά εισήγαγε και καινοτομίες στον τρόπο εκτέλεσής τους, αποκτώντας έτσι αναγνώριση μέσα στην ιεραρχία του στρατοπέδου. Ο σαδισμός μετατράπηκε σε κοινωνικό και επαγγελματικό νόμισμα. Ψυχολογικές μελέτες για τους δράστες του ολοκαυτώματος έχουν εντοπίσει διάφορους μηχανισμούς που επιτρέπουν τη συμμετοχή σε βαρβαρότητες.
Ένας βασικός είναι η ψυχολογική διαμερισματοποίηση, compartmentalization, η ικανότητα να διαχωρίζονται πλήρως διαφορετικές πτυχές της ζωής. Αυτή η ικανότητα επέτρεπε σε άτομα όπως οι Binge να εκφράζουν ακραία σκληρότητα στη δουλειά τους, διατηρώντας παράλληλα φαινομενικά φυσιολογικές σχέσεις εκτός στρατοπέδου. Αυτή η ψυχική διαίρεση φαινόταν και στην καθημερινή της συμπεριφορά. Η Binge μπορούσε να βασανίσει μια κρατούμενη μέχρι θανάτου και στη συνέχεια να απολαύσει ένα ρομαντικό δείπνο με τον Μπρόινινγκ. Μέσω αυτής της διαμερισματοποίησης διατηρούσε μια θετική εικόνα του εαυτού της παρά την εμπλοκή της σε ομότητες. Η εφημιστική γλώσσα του ναζιστικού καθεστώτος διευκόλυνε αυτή τη διαδικασία. Όροι όπως ειδική μεταχείριση, δηλαδή εκτέλεση, επανατοποθέτηση, δηλαδή μεταφορά σε στρατόπεδα θανάτου, και πειθαρχικά μέτρα, δηλαδή βασανιστήρια, δημιουργούσαν ψυχολογική απόσταση μεταξύ πράξης και αποτελέσματος. Η Binge λειτουργούσε εντός αυτού του τεχνικού διοικητικού λεξιλογίου. Ένα από τα ψυχολογικά κίνητρα του σαδισμού της ήταν η απόλαυση της απόλυτης εξουσίας. Σύμφωνα με μαρτυρίες επιζώντων, η Binge έδειχνε ιδιαίτερη ευχαρίστηση όταν τα θύματα παρουσίαζαν έντονο φόβο. Η ικανότητά της να προκαλεί τρόμο της ενίσχυε το αίσθημα παντοδυναμίας, ενισχύοντας μέσω θετικής ανάδρασης την κακοποιητική συμπεριφορά της. Η σχέση της με τον Μπρόινινγκ αποτελεί μία από τις πιο ανησυχητικές πτυχές του ψυχολογικού της προφίλ. Πολλές μαρτυρίες αναφέρουν ότι η Binge ένιωθε σεξουαλική διέγερση παρακολουθώντας μαστιγώματα στο Ravensbrück. Συχνά τους έβλεπαν μαζί να περιφέρονται στο στρατόπεδο, παρακολουθώντας βασανιστήρια και εκδηλώνοντας τρυφερότητα. Ο συνδυασμός σεξουαλικής επιθυμίας και βίας φανερώνει μια βαθιά διαστροφή των ανθρώπινων ενστίκτων. Η μεταμόρφωση της Binge συμβολίζει την πλαστικότητα της ανθρώπινης φύσης υπό ακραίες συνθήκες. Μελέτες δείχνουν ότι πολλοί από τους δράστες του ολοκαυτώματος δεν είχαν ψυχοπαθητικά χαρακτηριστικά πριν εμπλακούν. Το πιο τρομακτικό στοιχείο στην περίπτωση της Binge είναι ότι αρχικά φαινόταν φυσιολογική, και αυτό ακριβώς, ότι υπό ορισμένες κοινωνικές και θεσμικές συνθήκες απλοί άνθρωποι μπορούν να μετατραπούν σε εκτελεστές απάνθρωπων πράξεων. Κατά τη διάρκεια της δίκης της, η Binge έδειξε αξιοσημείωτη απουσία μεταμέλειας. Όταν ρωτήθηκε για τη βάναυση μεταχείριση των κρατουμένων, απάντησε ότι το προτιμούσαν αυτό από το να τους στερηθεί το φαγητό. Αυτή η δήλωση αποκαλύπτει μια βαθιά ηθική διαστρέβλωση. Όχι μόνο δικαιολογούσε τη βία, αλλά την παρουσίαζε και ως προτιμότερη εναλλακτική. Η ανικανότητά της να αναγνωρίσει τη σοβαρότητα των πράξεών της αντανακλά την επιτυχία της διαδικασίας απανθρωποποίησης. Τα θύματα είχαν πάψει να θεωρούνται πλήρως ανθρώπινα όντα με δικαίωμα στην αξιοπρέπεια και τη ζωή. Η συμπεριφορά της Binge καταδεικνύει επίσης στοιχεία αυτού που οι ψυχολόγοι ονομάζουν ταύτιση με τον επιτιθέμενο. Έχοντας εισέλθει στο σύστημα των στρατοπέδων συγκέντρωσης σε πολύ νεαρή ηλικία, πιθανώς εσωτερήκευσε τους βίαιους κανόνες ως έναν μηχανισμό προσαρμογής, υιοθετώντας την οπτική των ανωτέρων της για να μειώσει την εσωτερική της σύγκρουση. Με τον καιρό, αυτή η ταύτιση έγινε αναπόσπαστο μέρος της ταυτότητάς της. Η ιεραρχική δομή του στρατοπέδου ενίσχυε συνεχώς τη συμπεριφορά της. Σε αντίθεση με τα στρατόπεδα εξόντωσης, όπου οι δολοφονίες ήταν βιομηχανοποιημένες και σχετικά ανώνυμες, σε στρατόπεδα όπως το Ravensbrück η βία ήταν συχνά προσωπική και άμεση. Οι φύλακες όπως οι Binge είχαν συνεχή επαφή με τις κρατούμενες, δημιουργώντας σχέσεις εξουσίας όπου η βαναυσότητα λειτουργούσε ως καθημερινό εργαλείο ελέγχου. Είναι αποκαλυπτικό ότι οι Binge, σε αντίθεση με άλλες φύλακες που εμφάνιζαν κάποια ασυνέπεια στη σκληρότητά τους, διατήρησε σταθερή σαδιστική συμπεριφορά. Ενώ κάποιες επιβλέπουσες έδειχναν περιστασιακά μικρές πράξεις ανθρωπιάς, οι μαρτυρίες για την Binge δεν δείχνουν τέτοιες διακυμάνσεις. Αυτή η συνέπεια υποδηλώνει πλήρη εσωτερήκευση της ναζιστικής ιδεολογίας και μια βαθιά ψυχολογική μεταμόρφωση που εξάλειψε τα συμβατικά ηθικά όρια. Ο συνδυασμός αυτών των παραγόντων, ιδεολογική πλήση εγκεφάλου, απανθρωποποίηση των θυμάτων, απεριόριστη εξουσία, κοινωνική ενίσχυση, ψυχολογική απομόνωση και ικανοποίηση από τον σαδισμό,
εξηγεί εν μέρη πως μία 19χρονη μετατράπηκε σε ένα από τα πιο τρομακτικά σύμβολα της ναζιστικής αγριότητας μέσα σε μόλις 5 χρόνια. Η απελευθέρωση, η φυγή ή ο θάνατος, η σύλληψη της Ντοροθέα Μπίντς. Στις αρχές του 1945 η ήττα του Τρίτου Ράιχ ήταν αναπόφευκτη. Ο κόκκινος στρατός προέλαβνε ασταμάτητα από την Ανατολή, ενώ οι συμμαχικές δυνάμεις πίεζαν από τη Δύση. Για τους αξιωματικούς και τις φύλακες του ναζιστικού συστήματος στρατοπέδων συγκέντρωσης, η αντίστροφη μέτρηση είχε ξεκινήσει. Στο Ράβενσμπρουκ η κατάσταση επιδεινωνόταν ραγδαία. Ο υπερπληθυσμός, σε συνδυασμό με σοβαρές ελλείψεις σε τρόφιμα και φάρμακα, δημιούργησαν ένα περιβάλλον όλο και πιο χαοτικό. Οι βομβαρδισμοί των συμμάχων αύξαναν περαιτέρω την ένταση, ενώ το προσωπικό του στρατοπέδου λάμβανε αναφορές για την προέλαση του κόκκινου στρατού εντός του γερμανικού εδάφους. Το στρατόπεδο αυτό, σχεδιασμένο αρχικά για 6.000 γυναίκες, φιλοξενούσε ήδη πάνω από 45.000 γυναίκες σε συνθήκες καταστροφικές. Τους τελευταίους μήνες του πολέμου οι θάνατοι αυξήθηκαν δραματικά. Καθημερινά πέθαιναν εκατοντάδες γυναίκες από ασθένειες, υποσιτισμό και τη συνεχιζόμενη σκληρότητα παρά την επικείμενη ήττα. Κατανοώντας τι τις περίμενε σε περίπτωση σύλληψης, η διοίκηση του στρατοπέδου προχώρησε σε απελπισμένα μέτρα. Ένα από αυτά ήταν η μερική εκκένωση μέσω των λεγόμενων ποριών θανάτου, όπου χιλιάδες κρατούμενες αναγκάζονταν να περπατήσουν υπό ακραίες συνθήκες προς άλλα στρατόπεδα, μακριά από το ανατολικό μέτωπο. Αυτές οι πορείες ήταν ουσιαστικά καθυστερημένες μαζικές εκτελέσεις. Από τις αρχές του 1945, εξαντλημένες κρατούμενες από χρόνια κακομεταχείρισης και υποσιτισμού, εξαναγκάζονταν να περπατούν δεκάδες χιλιόμετρα την ημέρα, χωρίς επαρκή τροφή ή προστασία από τον σκληρό χειμώνα. Όσες κατέρεαν εκτελούνταν επί τόπου, όσες επιβίωναν κατέληγαν σε εξίσου θανατηφόρα στρατόπεδα. Ο Σουηδικός Ερυθρός Σταυρός, υπό την ηγεσία του κόμι Φόλκε Μπερναντότε, κατάφερε να διαπραγματευτεί με τον Χάινριχ Χίμλερ την απελευθέρωση ορισμένων κρατουμένων σκανδιναβικής καταγωγής. Από τον Μάρτιο έως τον Απρίλιο του 1945 εκατοντάδες Δανές και Νορβηγίδες γυναίκες απομακρύνθηκαν με τα λεγόμενα λευκά λεωφορεία, γλιτώνοντας από βέβαιο θάνατο. Ωστόσο, η συντριπτική πλειονότητα των κρατουμένων δεν είχε τέτοια ευκαιρία. Οι γυναίκες που έμειναν στο Ράβενσμπρουκ ήταν κυρίως πολύ άρρωστες ή εξασθενημένες για να μεταφερθούν. Περίπου 3.500 γυναίκες, άνδρες και παιδιά, εγκαταλείφθηκαν στην τύχη τους, ενώ το προσωπικό του στρατοπέδου ετοιμαζόταν να διαφύγει. Οι τελευταίες ημέρες ήταν ιδιαίτερα σκληρές, αυτοσχέδιες εκτελέσεις πιθανών μαρτύρων και συστηματική καταστροφή εγγράφων. Μέσα σε αυτό το χάος και την απόγνωση, η Ντοροθέα Μπίντς αποφάσισε να διαφύγει πριν φτάσει ο κόκκινος στρατός. Σε αντίθεση με τους φανατικούς αξιωματικούς που έμειναν μέχρι τέλους από ιδεολογική πίστη ή παρέτηση, η Μπίντς επέλεξε την αυτοπροστασία. Η γυναίκα που επί χρόνια βασίλευε με τρόμο, τώρα φοβόταν την τιμωρία για τις πράξεις της. Έβγαλε τη στολή των SS, σύμβολο της απολυταρχικής εξουσίας της, και φόρεσε πολιτικά ρούχα για να αναμειχθεί με τους πρόσφυγες εντός της Γερμανίας. Με πλαστά έγγραφα ταυτότητας, κατευθύνθηκε προς τη Δύση, προσπαθώντας να φτάσει στις περιοχές που ελέγχονταν από τους δυτικούς συμμάχους, όπου υπήρχε η πεποίθηση ότι οι εγκληματίες πολέμου αντιμετωπίζονταν με περισσότερη επιοίκεια από ό,τι από τον Σοβιετικό στρατό. Ο στόχος της ήταν το Αμβούργο, λιμενική πόλη όπου ήλπιζε να χαθεί ανάμεσα στη μάζα των προσφύγων που διέφευγαν από την προέλαση των Σοβιετικών. Όπως πολλοί αξιωματικοί των SS, σχεδίαζε να υιοθετήσει μια νέα ταυτότητα και να ξεκινήσει μια ανώνυμη ζωή, μακριά από το παρελθόν της στο Ράβενσμπρουκ και προστατευμένη από το διοικητικό χάος της μεταπολεμικής περίοδου. Στις 30 Απριλίου 1945, ενώ ο Αδόλφος Χίτλερ αυτοκτονούσε στο καταφύγιό του στο Βερολίνο, ο κόκκινος στρατός απελευθέρωνε τελικά το Ράβενσμπρουκ. Οι σοβιετικοί στρατιώτες βρήκαν ένα σκηνικό ερήμωσης. Παραπήγματα γεμάτα γυναίκες στα πρόθυρα του θανάτου, μαζικούς τάφους μόλις σκεπασμένους και αποδείξεις συστηματικών βασανιστήριων. Οι επιζήσασες, πολλές από τις οποίες ήταν πολύ αδύναμες για να σταθούν όρθιες,
έλαβαν άμεση ιατρική βοήθεια, καθώς περιέγραφαν τις φρίκες που έζησαν υπό το καθεστώς τρόμου της Μπίντς και άλλων δεσμοφυλάκων. Η αναζήτηση και σύλληψη των υπεύθυνων για αυτά τα εγκλήματα έγινε προτεραιότητα για τις συμμαχικές δυνάμεις. Η Συμφωνία της Μόσχας, που υπογράφηκε τον Οκτώβριο του 1943, όριζε ότι οι ναζιστές εγκληματίες πολέμου θα δικάζονταν στις χώρες όπου είχαν διαπράξει τα εγκλήματά τους. Για την εφαρμογή αυτής της πολιτικής οργανώθηκαν εξειδικευμένες ομάδες εντοπισμού αξιωματικών των SS και προσωπικού στρατοπέδων συγκέντρωσης. Φωτογραφίες και λεπτομερείς περιγραφές των δραστών κυκλοφορούσαν μεταξύ των συμμαχικών στρατιωτικών μονάδων. Οι μαρτυρίες των επιζώντων ήταν καθοριστικής σημασίας για την αναγνώριση προσώπων όπως η Μπίντς, της οποίας η φήμη την καθιστούσε στόχο υψηλής προτεραιότητας. Οι ανακρίσεις πρώην απελευθερωμένων κρατουμένων παρήχαν πολύτιμες πληροφορίες σχετικά με πιθανούς δρόμους διαφυγής και κρυψώνες. Στις 3 Μαΐου 1945, λίγες μόλις ημέρες μετά την απελευθέρωση του Ravensbrück, η τύχη της Μπίντς εξαντλήθηκε. Κατά τη διάρκεια ενός τυπικού ελέγχου στο Αμβούργο, βρετανικά στρατεύματα την ταυτοποίησαν χάρη στη μαρτυρία μιας πρώην κρατούμενης που την αναγνώρισε παρά την προσπάθειά της να μεταμφιεστεί. Η γυναίκα που είχε τρομοκρατήσει χιλιάδες για χρόνια συνελήφθη χωρίς να προβάλλει ουσιαστική αντίσταση, γνωρίζοντας ότι η διαφυγή δεν ήταν πλέον δυνατή. Η Μπίντς μεταφέρθηκε αρχικά σε ένα κέντρο κράτησης στο Recklinghausen, όπου άλλοι συλληφθέντες αξιωματικοί και δεσμοφύλακες περίμεναν καθώς οι σύμμαχοι οργάνωναν τις δικαστικές διαδικασίες για τα εγκλήματα πολέμου. Κατά τη διάρκεια των προκαταρκτικών ανακρίσεων διατήρησε μια απαθή στάση, παρόμοια με αυτή που είχε επιδείξει κατά τα χρόνια της στο Ravensbrück. Ακολουθώντας τη στρατηγική πολλών ναζιστών εγκληματιών, η Μπίντς αρνήθηκε τις πιο σοβαρές κατηγορίες και υποβάθμισε τον ρόλο της στο στρατόπεδο, παραδέχτηκε ότι είχε επιβάλει πειθαρχία περιστασιακά με χαστούκια ή ελαφρά χτυπήματα, αλλά αρνήθηκε κατηγορηματικά τη συμμετοχή της σε συστηματικά βασανιστήρια, δολοφονίες ή επιλογές για τις θαλάμους αερίων. Αυτή η στάση μερικής άρνησης έρχεται σε οξύ αντίθεση με τις πολυάριθμες μαρτυρίες που την αναγνώριζαν ως μία από τις πιο τρομακτικές φιγούρες του Ravensbrück. Ενώ βρισκόταν υποκράτηση, οι συμμαχικές αρχές συνέλεγαν αποδείξεις για τη μελλοντική της δίκη. Ελήφθησαν καταθέσεις από εκατοντάδες επιζώντες, συγκεντρώθηκαν διοικητικά έγγραφα του στρατοπέδου που είχαν διαφύγει από την καταστροφή και καταρτίστηκαν επίσημες κατηγορίες. Η διαδικασία ήταν μεθοδική, αντανακλώντας την αποφασιστικότητα. Σύμμαχος ότι, σε αντίθεση με ό,τι συνέβη μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, αυτή τη φορά οι υπεύθυνοι για εγκλήματα πολέμου θα αντιμετώπιζαν πλήρως τη δικαιοσύνη. Η τελική δίκη, η καταδίκη και η εκτέλεση της Ντοροθέα Μπίντς. Στις 5 Δεκεμβρίου 1946, περισσότερο από ένα χρόνο μετά την παράδοση της Γερμανίας, ξεκίνησε η πρώτη δίκη του Ravensbrück. Το Βρετανικό Στρατιωτικό Δικαστήριο που ιδρύθηκε στο Αμβούργο συγκέντρωσε 16 κατηγορουμένους, πρώην μέλη του προσωπικού του στρατοπέδου, για να λογοδοτήσουν για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Ανάμεσά τους βρισκόταν και η Ντοροθέα Μπίντς, ως η 10η κατηγορούμενη, αντιμέτωπη με κατηγορίες για βασανιστήρια, δολοφονίες και απάνθρωπη μεταχείριση κρατουμένων γυναικών. Αυτή η διαδικασία αποτελούσε μέρος μιας άνευ προηγουμένου δικαστικής προσπάθειας. Μετά την κύρια δίκη της Νιρεμβέργης εναντίον των κορυφαίων ηγετών των Ναζί, οι συμμαχικές δυνάμεις ξεκίνησαν ξεχωριστές διαδικασίες για να δικάσουν κατώτερους δράστες που συμμετείχαν άμεσα στην εφαρμογή των φρικαλαιοτήτων. Η δίκη του Ravensbrück ήταν από τις πρώτες που επικεντρώθηκαν αποκλειστικά σε εγκλήματα που διαπράχθηκαν σε ένα μόνο στρατόπεδο συγκέντρωσης. Το δικαστήριο αποτελούνταν από Βρετανούς αξιωματικούς με νομική κατάρτιση, υπό την προεδρία του υποστράτηγου HPM Μπέρνεϊ Φίκλιν. Η εισαγγελία, με επικεφαλής τον ταγματάρχη Στιούαρτ, είχε συγκεντρώσει εκτενή τεκμηρίωση και είχε εντοπίσει δεκάδες μάρτυρες πρόθυμους να καταθέσουν για τα εγκλήματα που διαπράχθηκαν στο Ravensbrück, παρά το τραύμα του να ξαναζήσουν αυτές τις εμπειρίες.
Για σχεδόν 2 μήνες, το δικαστήριο άκουγε σπαρακτικές μαρτυρίες. Επιζήσαντες διαφόρων εθνικοτήτων περιέγραφαν την καθημερινή βαρβαρότητα στο στρατόπεδο, ταυτοποιώντας κάθε κατηγορούμενο και αναλύοντας τη συγκεκριμένη συμμετοχή τους στις καταχρήσεις. Οι μάρτυρες περιέγραψαν πώς η Μπίντς επέλεγε αυθαίρετα κρατούμενες για παραδειγματικές τιμωρίες, πώς επέβλεπε προσωπικά τις μαστιγώσεις και πώς η απλή παρουσία της προκαλούσε παράλυτο τρόμο στις κρατούμενες. Μια Πολωνή μάρτυρας ανέφερε πως η Μπίντς εκπαίδευε τον σκύλο της να επιτίθεται στις κρατούμενες, περιγράφοντας ένα περιστατικό κατά το οποίο μια εξαντλημένη γυναίκα κατασπαράχθηκε κυριολεκτικά από το ζώο κατόπιν άμεσης εντολής της δεσμοφύλακα. Άλλη μαρτυρία περιέγραψε τις ατελείωτες ώρες ορθοστασίας κατά τη διάρκεια της καταμέτρησης, όπου οποιαδήποτε κίνηση οδηγούσε σε σκληρές τιμωρίες. Πολλές κατέθεσαν για ξυλοδαρμούς που η Μπίντς εκτελούσε προσωπικά μέχρι θανάτου των θυμάτων. Ιδιαίτερα συγκλονιστικές ήταν οι καταθέσεις σχετικά με το Μπουντρούμι, το κέντρο τιμωρίας όπου η Μπίντς επέβλεπε προσωπικά τα βασανιστήρια. Οι κρατούμενες περιέγραφαν πώς τις έγδιναν, τις έδαιναν σε πάγκους βασανιστήριων και τις μαστίγωναν μεθοδικά συχνά μέχρι να χάσουν τις αισθήσεις τους. Αρκετές μάρτυρες επιβεβαίωσαν ότι η Μπίντς όχι μόνο διέταζε αυτές τις τιμωρίες, αλλά τις εκτελούσε συχνά η ίδια, δείχνοντας ιδιαίτερο ζήλο απέναντι σε όσες έδειχναν φόβο ή αδυναμία. Μία επιζήσασα περιέγραψε πως η Μπίντς επέλεγε τις πιο αδύναμες για τις τιμωρίες της, απολαμβάνοντας ιδιαίτερα τον τρόμο που προκαλούσε. Άλλη μάρτυρας περιέγραψε πως η Μπίντς και ο Μπρόινινγκ παρακολουθούσαν τα βασανιστήρια σαν διασκέδαση, γελώντας, ενώ οι κρατούμενες υπέφεραν βάναυσες τιμωρίες. Οι μαρτυρίες αποκάλυπταν όχι μόνο την άμεση συμμετοχή της Μπίντς σε θηριωδίες, αλλά και την ικανοποίηση που φαινόταν να αντλεί από την πρόκληση του πόνου. Οι μαρτυρίες ανέλυσαν επίσης τη δραστήρια συμμετοχή της Μπίντς στις επιλογές για τους θαλάμους αερίων που εγκαταστάθηκαν στο Ράβενσμπρουκ κατά τους τελευταίους μήνες λειτουργίας του στρατοπέδου. Με κλινική ψυχρότητα αποφάσιζε ποια θα ζούσε μία ακόμη ημέρα και ποια θα εκτελούνταν βασιζόμενοι σε αυθαίρετα κριτήρια που συχνά αντανακλούσαν τις προσωπικές της αντιπάθειες περισσότερο από την εργασιακή ικανότητα των κρατουμένων. Καθ' όλη τη διάρκεια της δίκης, η στάση της Μπίντς αντανακλούσε την ίδια ψυχρότητα που χαρακτήριζε τη συμπεριφορά της στο Ράβενσμπρουκ. Χωρίς να δείξει μεταμέλεια ή εμφανές συναίσθημα, περιορίστηκε στο να αρνηθεί τις πιο σοβαρές κατηγορίες. Παραδέχτηκε ότι περιστασιακά είχε χαστουκίσει ή χτυπήσει απίθαρχες κρατούμενες, αλλά αρνήθηκε οποιαδήποτε ευθύνη για θανάτους ή συστηματικά βασανιστήρια. Η στρατηγική της υπεράσπισης ακολούθησε το πρότυπο που χρησιμοποιήθηκε από πολλούς κατηγορούμενους στις δίκες για εγκλήματα πολέμου. Υποβάθμιση του ρόλου της, άρνηση γνώσης των πιο φρικτών πτυχών του συστήματος και παρουσίαση του εαυτού της ως απλού γραναζιού, χωρίς πραγματική εξουσία να αμφισβητήσει διαταγές. Ωστόσο, οι μαρτυρίες αποδείκνυαν αδιαμφισβήτητα ότι όχι μόνο κατήχε θέση σημαντικής εξουσίας, αλλά και ασκούσε την εξουσία της με προσωπική πρωτοβουλία και ακραία σκληρότητα. Όταν ο εισαγγελέας τη ρώτησε αν θεωρούσε την βάναυση μεταχείριση των κρατουμένων κατάλληλη, η Μπίντς απάντησε με αδιαφορία ότι το προτιμούσαν από το να τους στερηθεί το φαγητό. Αυτή η δήλωση, περισσότερο από κάθε μαρτυρία, αποκάλυψε τη ηθική διαστρέβλωση που επέτρεπε στους δράστες να δικαιολογούν τις φρικαλαιότητες ως αναγκαίες πράξεις ρουτίνας για τη διατήρηση της τάξης. Η υπεράσπιση προσπάθησε να παρουσιάσει την Μπίντς ως μια υπάλληλο που εκτελούσε διαταγές σε ένα σύστημα όπου η άρνηση θα είχε σοβαρές συνέπειες. Υποστήριξε ότι δεν θα μπορούσε να αναμένεται από μια νεαρή με περιορισμένη μόρφωση να αμφισβητήσει τις πολιτικές που θέσπισαν οι ανώτεροι της και ότι οι ακραίες συνθήκες του πολέμου είχαν διαστρεβλώσει τα κανονικά πρότυπα συμπεριφοράς. Ωστόσο, οι μαρτυρίες έδειξαν ξεκάθαρα ότι δεν εκτελούσε απλώς εντολές, αλλά ξεπερνούσε τα επίσημα καθήκοντά της, επιδεικνύοντας προσωπική πρωτοβουλία στην εφαρμογή της σκληρότητας. Στις 3 Φεβρουαρίου 1947, μετά από εξαντλητικές διαβουλεύσεις, το δικαστήριο ανακοίνωσε την ετυμηγορία του. Η Ντοροθέα Μπίντς κηρύχθηκε ένοχη για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας.
μαζί με άλλους 10 κατηγορούμενους, συμπεριλαμβανομένων του Γιόχαν Σβάρτσουμπερ, αξιωματικός των SS, της Κάρμεν Μόρι, κάπο, της Βέρα Σάλβεκουαρτ, φαρμακοποιός του στρατοπέδου και άλλων δεσμοφυλάκων όπως η Γκρέτα Μπέζελ και Ελισάβετ Μάρσαλ, καταδικάστηκε σε θάνατο. Η ποινή αντανακλούσε τη σοβαρότητα των εγκλημάτων που διαπράχθηκαν και έστελνε ένα ξεκάθαρο μήνυμα. Όσοι συμμετείχαν ενεργά σε φρικαλαιότητες, ανεξαρτήτως βαθμού ή φύλου, θα αντιμετώπιζαν τη μέγιστη ευθύνη. Το δικαστήριο απέρριψε το επιχείρημα της υποχρεωτικής υπακοής, καθιερώνοντας ότι η συμμετοχή σε εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας συνιστά προσωπική ευθύνη, χωρίς οι διαταγές των ανωτέρων να μπορούν να λειτουργήσουν ως δικαιολογία. Ο δικηγόρος της υπέβαλε αίτημα επίοικιας επικαλούμενος την νεότητά της και την επιρροή της ναζιστικής πλύσης εγκεφάλου, αλλά απορρίφθηκε. Στις 31 Μαρτίου 1947, ο ανώτατος διοικητής του, ο στρατάρχης Μπέρναρντ Μοντγκόμερι, διοικητής του Βρετανικού στρατού του Ρήνου, επικύρωσε οριστικά την καταδίκη. Αποφασίστηκε η εκτέλεση της θανατικής ποινής. Η απόφαση δεν ανέτρεψε την εξωτερική ηρεμία της Μπίντς. Ωστόσο, λίγες ώρες μετά την επιστροφή της στο κελί, έλαβε μια απελπισμένη απόφαση. Με ένα κρυμμένο αιχμηρό αντικείμενο προσπάθησε να κόψει τους καρπούς της προκειμένου να αποφύγει την ταπείνωση του απαγχωνισμού. Αυτή η τελευταία πράξη έδειξε ότι πίσω από τη μάσκα της αδιαφορίας ήταν πλήρως συνειδητοποιημένη για τη σοβαρότητα των εγκλημάτων της και φοβόταν την τιμωρία. Οι Βρετανοί στρατιώτες που αντελήφθησαν ασυνήθιστους θορύβους αντέδρασαν άμεσα. Τη βρήκαν να αιμορραγεί έντονα αλλά να έχει ακόμα τις αισθήσεις της. Το ιατρικό προσωπικό της φυλακής σταμάτησε την αιμορραγία και σταθεροποίησε την κατάστασή της. Η απόπειρά της να ξεφύγει από τη δικαιοσύνη απέτυχε. Αφού ανάρρωσε, η Μπίντς τέθηκε υπό αυστηρή επιτήρηση. Οι Βρετανικές αρχές ήταν αποφασισμένες να την οδηγήσουν τελικά ενώπιον της δικαιοσύνης που για χρόνια απέφευγε. Η ημερομηνία εκτέλεσης ορίστηκε για τις 2 Μαΐου 1947, σχεδόν 2 χρόνια μετά την απελευθέρωση του Ράβενσμπρουκ. Λίγες εβδομάδες πριν την εκτέλεση, η Μπίντς μεταφέρθηκε στη φυλακή του Χάμελν στην Κάτω Σαξονία. Η εγκατάσταση αυτή χρησιμοποιούνταν από τις Βρετανικές αρχές για την εκτέλεση των θανατικών ποινών καταδικασθέντων Ναζί εγκληματιών πολέμου. Εκεί βρίσκονταν και άλλοι δράστες στρατοπέδων συγκέντρωσης, συμπεριλαμβανομένων γυναικών δεσμοφυλάκων του Ράβενσμπρουκ που ανέμεναν και αυτές την εκτέλεσή τους. Η εκτέλεση ανατέθηκε στον επίσημο Βρετανό δήμιο Άλμπερτ Πιερπόιντ. Ο Πιερπόιντ είχε ήδη εκτελέσει πολλούς Ναζί εγκληματίες πολέμου, συμπεριλαμβανομένου του Χασάπη του Μπέργεν Μπέλσεν, Γιώζεφ Κράμερ και της Ήρμα Γκρέζε. Η φήμη του στηριζόταν στην αποτελεσματικότητα και στον επαγγελματισμό του, επεδίωκε την ταχεία και ανώδυνη όσο το δυνατόν εκτέλεση. Στις 2 Μαΐου 1947, στις 9:01 p.m. η Ντοροθέα Μπίντς οδηγήθηκε στην αίθουσα εκτελέσεων. Φορούσε απλό ρούχο που της παρήχε η φυλακή και συνοδευόταν από φρουρούς. Σύμφωνα με αυτόπτες μάρτυρες, παρέμεινε ψύχρεμη μέχρι τέλους. Δεν έδειξε μεταμέλεια ούτε είπε κάποια τελευταία λόγια. Σύμφωνα με τη βρετανική διαδικασία, ο Πιερπόιντ τοποθέτησε μαύρη κουκούλα στο κεφάλι της και έδεσε το σκοινί γύρω από τον λαιμό της. Χρησιμοποιήθηκε η μέθοδος της μακριάς πτώσης, μία τεχνική που υπολογίζεται βάσει του βάρους του καταδίκου έτσι ώστε η πτώση να προκαλέσει κάταγμα στον αυχένα και άμεσο θάνατο. Όταν το δάπεδο κάτω από τα πόδια της άνοιξε, το σώμα της έπεσε και το σκοινί τεντώθηκε απότομα. Ο θάνατος επήλθε ακαριέα. Έτσι έληξε η ζωή της γυναίκας που είχε σπείρει τρόμο στο Ράβενσμπρουκ επί χρόνια. Ήταν μόλις 27 ετών. Μετά την επίσημη διαπίστωση του θανάτου από γιατρό, το σώμα της αφαιρέθηκε από τη θηλιά και τοποθετήθηκε σε ένα απλό φέρετρο. Όπως και άλλοι εγκληματίες πολέμου, η σωρός της δεν παραδόθηκε στην οικογένειά της, τάφηκε ανώνυμα εντός του χώρου της φυλακής. Δεν τελέστηκε κηδεία, ούτε πραγματοποιήθηκε τελετή μνήμης. Η εκτέλεση καταγράφηκε επίσημα ως πράξη δικαιοσύνης, που υλοποιήθηκε στο πλαίσιο νόμιμης δικαστικής διαδικασίας. Καταραμένη κληρονομιά, η μνήμη του Ράβενσμπρουκ.
Η εκτέλεση της Ντοροθέας Μπίντς ήταν μια πράξη δικαιοσύνης, αλλά δεν μπορούσε να αντισταθμίσει το μέγεθος των εγκλημάτων που διαπράχθηκαν στο Ράβενσμπρουκ. Ο θάνατός της δεν μπορούσε να επανορθώσει για τα βάσανα χιλιάδων θυμάτων, ωστόσο αποτέλεσε ένα απαραίτητο βήμα στη διαδικασία ανάληψης ευθύνης μετά το Ολοκαύτωμα. Σε αντίθεση με το Auschwitz ή το Νταχάου, το Ράβενσμπρουκ παραμένει σχετικά άγνωστο στη συλλογική μνήμη του Ολοκαυτώματος. Ωστόσο, η ιστορική του σημασία δεν μπορεί να αμφισβητηθεί. Ήταν το κύριο ναζιστικό στρατόπεδο συγκέντρωσης αποκλειστικά για γυναίκες, αναδεικνύοντας τις έμφυλες διαστάσεις του διωγμού. Κατά τη διάρκεια των 6 ετών λειτουργίας του, περίπου 132.000 γυναίκες από περισσότερες από 20 χώρες πέρασαν από το στρατόπεδο. Η Πολωνία, η Σοβιετική Ένωση, η Γερμανία και η Γαλλία ήταν από τις βασικές χώρες προέλευσης των κρατουμένων. Περισσότερες από 92.000 γυναίκες πέθαναν λόγω απάνθρωπων συνθηκών καταναγκαστικής εργασίας, ιατρικών πειραμάτων, άμεσων εκτελέσεων ή στους θαλάμους αερίων που εγκαταστάθηκαν στα τελικά στάδια λειτουργίας του στρατοπέδου. Μετά τον πόλεμο, όταν η Γερμανία διαιρέθηκε από τις νικήτριες δυνάμεις, το Ράβενσμπρουκ βρέθηκε στη Σοβιετική ζώνη κατοχής, μετέπειτα Ανατολική Γερμανία. Το 1959 ιδρύθηκε εκεί ένα εθνικό μνημείο, του οποίου η επίσημη αφήγηση ήταν έντονα επηρεασμένη από την κομμουνιστική ιδεολογία. Η έμφαση δόθηκε κυρίως στους πολιτικούς κρατούμενους, ιδίως στους κομμουνιστές, ενώ άλλες ομάδες θυμάτων αγνοήθηκαν σε μεγάλο βαθμό. Η επανένωση της Γερμανίας το 1990 κατέστησε δυνατή μια πιο ολοκληρωμένη προσέγγιση στην ιστορία του στρατοπέδου. Το 1993 άνοιξε ένα νέο αναμνηστικό μουσείο με στόχο την αναγνώριση της ποικιλομορφίας των θυμάτων και την ενσωμάτωση του Ράβενσμπρουκ στο γενικότερο σύστημα ναζιστικών στρατοπέδων. Σήμερα, το αναμνηστικό κέντρο του Ράβενσμπρουκ περιλαμβάνει μόνιμες εκθέσεις, τεκμηριωτικό κέντρο, χώρους μνήμης και εκπαιδευτικές εγκαταστάσεις που ασχολούνται με διάφορες πτυχές της ιστορίας του στρατοπέδου. Ορισμένα από τα αρχικά κτίρια, στρατώνες, πειθαρχικό μπουντρούμι, κρεματόριο, έχουν διατηρηθεί ως απτές αποδείξεις του πόνου που εκτυλίχθηκε εκεί. Η κληρονομιά της Μπίντς και άλλων γυναικών δραστών οδήγησε σε θεμελιώδη επανεκτίμηση του ρόλου των γυναικών στο ναζιστικό καθεστώς. Για δεκαετίες, η κυρίαρχη αφήγηση παρουσίαζε τις γυναίκες είτε ως παθητικά θύματα, είτε, το πολύ, ως απλές παρατηρήτριες. Η ιστορία των δεσμοφυλάκων όπως η Μπίντς αμφισβητεί αυτή την απλοποίηση, δείχνοντας ότι και οι γυναίκες συμμετείχαν ενεργά στις θηριωδίες. Αυτή η πραγματικότητα οδήγησε σε επανεξέταση των παραδοσιακών αντιλήψεων για το φύλο και τη βία. Σε αντίθεση με την άποψη ότι η θηλυκή φύση αποκλείει την ακραία σκληρότητα, ορισμένες γυναίκες που κατήχαν εξουσία στο σύστημα των στρατοπέδων επέδειξαν τον ίδιο σαδισμό με τους άνδρες συναδέλφους τους. Η μελέτη αυτών των προσώπων εμβαθύνει την κατανόησή μας για τους μηχανισμούς της μαζικής βίας. Η πραγματικότητα αυτή δείχνει ότι ένα ολοκληρωτικό καθεστώς είναι ικανό να κινητοποιήσει άτομα κάθε φύλου για την εφαρμογή πολιτικών γενοκτονίας. Οι γυναίκες που επέζησαν από το Ράβενσμπρουκ διαδραμάτισαν καθοριστικό ρόλο στη διατήρηση της μνήμης του στρατοπέδου. Οργανώσεις όπως η Διεθνής Επιτροπή Ράβενσμπρουκ, που ιδρύθηκαν από πρώην κρατούμενες, εργάστηκαν για την τεκμηρίωση των γεγονότων και την απόδοση τιμής σε όσες δεν κατάφεραν να επιβιώσουν. Μέσω μαρτυριών, απομνημονευμάτων και ακτιβισμού, αυτές οι γυναίκες διασφάλισαν ότι το Ράβενσμπρουκ δεν θα ξεχαστεί. Η λογοτεχνία μαρτυριών διαδραμάτισε ιδιαίτερα σημαντικό ρόλο. Το βιβλίο «Ράβενσμπρουκ, η κόλαση των γυναικών» της Μονσεράτ Ρόινγκ βασίζεται στην κατάθεση μιας Ισπανίδας επιζήσασας, ενώ το έργο «Ο καπνός του Μπιρκενάου» της Λιάννα Μιλ περιλαμβάνει εμπειρίες από το Ράβενσμπρουκ. Αυτά τα έργα δίνουν φωνή στα θύματα και συμβάλλουν στη δημόσια κατανόηση του στρατοπέδου. Η επίδραση του Ράβενσμπρουκ στη συλλογική μνήμη αντικατοπτρίζεται και στην καλλιτεχνική έκφραση. Το γλυπτό «Οι φορτωτές» του Βιλ Λαμάρ βρίσκεται στο μνημείο και συμβολίζει την αλληλεγγύη μεταξύ των κρατουμένων ως μορφή αντίστασης.
Λογοτεχνικά, μουσικά και κινηματογραφικά έργα, εμπνευσμένα από τις εμπειρίες των επιζώντων, συνεχίζουν να δημιουργούνται, διατηρώντας τη μνήμη του στρατοπέδου ζωντανή για τις επόμενες γενιές. Η ακαδημαϊκή έρευνα για το Ravensbrück έχει αναπτυχθεί σημαντικά τις τελευταίες δεκαετίες. Ιστορικοί όπως η Ζερμέν Τιγιόν, η ίδια επιζήσασα, έθεσαν τα θεμέλια για εις βάθος μελέτες. Το βιβλίο Ravensbrück, ζωή και θάνατος στο γυναικείο στρατόπεδο του Χίτλερ της Σάρα Χέλμ προσφέρει λεπτομερή ανάλυση βασισμένη σε αρχεία που ήταν παλαιότερα απρόσιτα και σε μαρτυρίες των τελευταίων επιζώντων. Η μορφή της Ντοροθέα Μπίντς έχει αποτελέσει αντικείμενο ιδιαίτερης μελέτης στις έρευνες για τους δράστες του Ολοκαυτώματος. Η περίπτωσή της συμβολίζει πως ένα συνηθισμένο άτομο μπορεί να μετατραπεί σε εκτελεστή φρικαλαιοτήτων υπό συγκεκριμένες κοινωνικές, πολιτικές και θεσμικές συνθήκες. Η κατανόηση αυτού του μηχανισμού είναι καθοριστική για τον εντοπισμό και την πρόληψη παρόμοιων δυναμικών στη σύγχρονη εποχή. Οι δίκες και οι εκτελέσεις της Μπίντς και άλλων γυναικών εγκληματιών του Ravensbrück καθιέρωσαν σημαντικό προηγούμενο στο διεθνές δίκαιο. Κατοχυρώθηκε η αρχή ότι κάθε άτομο που συμμετέχει σε εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, ανεξαρτήτως φύλου ή θέσης, φέρει ατομική ευθύνη. Αυτή η αρχή επηρέασε την εξέλιξη του διεθνούς δικαίου, οδηγώντας στη δημιουργία των διεθνών δικαστηρίων για τη Ρουάντα και τη Ιουγκοσλαβία, καθώς και στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Στον τομέα της εκπαίδευσης, το Ravensbrück κατέχει σήμερα σημαντική θέση στα εκπαιδευτικά προγράμματα για το Ολοκαύτωμα. Μέσω επισκέψεων σχολείων στο μνημείο, οι μαθητές κατανοούν τη διάσταση του φύλου στους ναζιστικούς διωγμούς και στοχάζονται πάνω σε θέματα όπως η συμμόρφωση, η αντίσταση και η ατομική ευθύνη υπό συνθήκες συστημικής καταπίεσης. Ο συγκινητικός τοίχος των εθνών στον χώρο του μνημείου παρουσιάζει πλάκες που εκπροσωπούν τις χώρες καταγωγής των θυμάτων, συμβολίζοντας τη διεθνή διάσταση του πόνου στο Ravensbrück. Κατά την ετήσια τελετή μνήμης, επιζώσες, συγγενείς των θυμάτων και επίσημοι εκπρόσωποι συγκεντρώνονται για να αποτίσουν φόρο τιμής σε όσους έχασαν τη ζωή τους εκεί. Ακόμα και 75 χρόνια μετά την απελευθέρωση, το Ravensbrück συνεχίζει να εγείρει θεμελιώδη ερωτήματα για την ανθρώπινη φύση. Πώς μπορεί ένα φαινομενικά συνηθισμένο άτομο να μετατραπεί σε εκτελεστή σκληρότητας? Ποιοι κοινωνικοί και ψυχολογικοί μηχανισμοί επιτρέπουν αυτή τη μεταμόρφωση? Και πώς μπορούμε στη σημερινή κοινωνία να αναγνωρίσουμε και να αντισταθούμε σε τέτοιες διεργασίες? Η κληρονομιά της Ντοροθέα Μπίντς και του Ravensbrück δεν είναι απλώς ένα ιστορικό γεγονός, αλλά ένα θέμα που παραμένει εξαιρετικά επίκαιρο στο παρόν μας. Σε έναν κόσμο όπου ο αντισημιτισμός, η ξενοφοβία και ο αυταρχισμός επανεμφανίζονται, η μνήμη αυτών των γεγονότων αποτελεί ισχυρή προειδοποίηση για την ευθραυστότητα του πολιτισμού και για την ανάγκη συνεχούς επαγρύπνησης υπέρ της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Η ιστορία του Ravensbrück μας υπενθυμίζει ότι τα ανθρώπινα δικαιώματα και η δημοκρατία δεν είναι δεδομένες νίκες, αλλά επιτεύγματα που απαιτούν ενεργή υπεράσπιση. Η πορεία μιας κατά τα άλλα συνηθισμένης νεαρής Γερμανίδας που μετατράπηκε σε σύμβολο ακραίας αγριότητας δείχνει ότι η μυσαλλοδοξία, ο φανατισμός και η απανθρωποποίηση, αν δεν αντιμετωπιστούν, μπορούν να οδηγήσουν σε συστηματική βία